συνάδελφοι να καθίσουν. Λοιπόν, επαναλαμβάνεται διακοπή στα συνεδρίαση. Παρευρίσκονται στην αίθουσα η κυρία Γκόκου, η κυρία Νικολαροπούλου, ο κύριος Κωνσταντόπουλος, ο κύριος Πάγκαλος, ο κύριος Αλβεστάς, ο κύριος Κωνσταντός, ο κύριος Παπα-Νικολάου, η κυρία Μανατάκη, ο κύριος Μποτίνης, ο κύριος Τσελέτας, ο κύριος Αγγελόπουλος, ο κύριος Πανταζής, ο κύριος Μαυρίδης, ο κύριος Καραβέλας, ο κύριος Καμάκης, η κυρία Τσεκούρα, η κυρία Μαμαλάκη, η κυρία Σοκορέλη και ο πρόεδρος. Ο κύριος Μαυρίδης, το είπαμε, ο κύριος Σιαδήμας και ο κύριος Κατραμάκος. Είμαστε λοιπόν στο τρίτο θέμα της ημερήσιας διάταξης που είναι η διοικητική λειτουργία του ΚΙΒΑΤ. Κυρία Βούγου, έχει το λόγο, ορίστε. Ζητήσαμε μία ολιγόλεπτη διακοπή από το Δημοτικό Συμβούλιο, διότι σήμερα με το συμβάν το οποίο ακούσαμε πριν από λίγο από τον κύριο Θεοδωρακόπουλο, για να αναφέρομαι στον αμό του Μιχάλη του Κανδιάρα, όλοι λίγο συγκλονιστήκαμε και ήμασταν σε μια κατάσταση που ξέφυγε λίγο συναισθηματικά λόγω φώτισης. Και δεδομένου ότι τα θέματα αυτά τα έχουμε επεξεργαστεί κομμάτι-κομμάτι οι συνάδελφοι όλοι, εντέθηκε λοιπόν ένα θέμα της αναβολής των συγκεκριμένων θεμάτων. Παρ' όλα αυτά, επειδή είμαστε άνθρωποι ελεύθεροι, μπορεί να ανοίγουμε στις παρατάξεις, αλλά είμαστε άνθρωποι ελεύθεροι με ελεύθερη βούληση και ο καθένας μπορεί να αποφασίζει όπως ακριβώς θέλει. Με απόλυτη δημοκρατική διαδικασία θα βάλουμε σε ψηφοφορία την πρόταση του κ. Κωνσταντόπουλου, ανεξαρτήτως από το τι πιστεύουμε οι επικεφαλείς, και ο καθένας θα ψηφίσει όπως νομίζει και θα συζητηθούν τα θέματα ήδη. Ορίστε, κύριε Κωνσταντό. Κύριε Πρόεδρε, θα επαναλάβω τη θέση μου ότι αν και έχω υπογράψει για την συζήτηση των θεμάτων 2-3-4, από εκεί και έπειτα η πρότασή μου στηρίχθηκε στο γεγονός της απόσυρσης του δεύτερου θέματος. Και λόγω συναφίας έκανα αυτή την πρόταση στην οποία ανεμένω. Κύριε Πάκαλη. Κύριε Πρόεδρε, θεωρώ ότι αυτά τα θέματα δεν έχουν έρθει για συζήτηση για να δημιουργηθεί ένα πρόβλημα σε κάποιο νομικό πρόσωπο, αλλά απλώς για να βρούμε λύσεις σε κάποια ζητήματα που εμείς θεωρούμε ότι μπορούν να προχωρήσουν καλύτερα. Το ότι θα πρέπει να το αποσύρουμε ή να το πάμε σε μεταγενέστερο χρόνο θα έκανε αρνητικό, θα έφερε αρνητικό αποτέλεσμα. Άρα θέλω να συζητηθεί. Ο κύριος Πάγκαλος μπορεί να συζητηθεί. Κύριος Κωνσταντός. Κύριε Πρόεδρε, θα μου επιτρέψετε να πω ότι αντιλαμβάνομαι τους ανθρώπινους παράγοντες, αλλά επειδή εδώ είμαστε όλοι δεσμευμένοι στον πρωτεύοντα ρόλο του να εκπροσωπούμε τον κόσμο και να λειτουργεί το Δημοτικό Συμβούλιο όπως έχει συμφωνηθεί, αυτά τα θέματα έχουν ήδη αναβληθεί μία φορά για κάποιον συγκεκριμένο λόγο που ζητήσαμε την έγκρισή μας. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι είναι αδιανόητο να αναβληθούν και δεύτερη φορά. Προσωπικά νιώθω ενοχλημένο από οποιαδήποτε αίσθηση ότι μπορεί αυτή τη στιγμή να υπάρχει οποιοδήποτε τακτικισμός για να αναβληθούν αυτά τα θέματα, με οποιοδήποτε επιχείρημα. Εμένα δεν με ενδιαφέρει αν οι προτάσεις της μειοψηφίας θα γίνουν πλειοψηφικές ή όχι. Εμένα με ενδιαφέρει καθαρά να συζητηθούν αυτά τα θέματα, να πει ο καθένας τις απόψεις του, να γίνει ένας διάλογος και ο καθένας να πάρει την ευθύνη των επιλογών του. Δεν ήρθαμε σε αυτή τη συζήτηση ούτε για να υπάρξει κάποιος νικητής, ούτε κάποιος ηττημένος και το ίδιο ίσχυε και τότε που φέραμε τα αντίστοιχα θέματα για το ΠΕΑ. Εγώ λοιπόν πιστεύω ότι ο διάλογος μόνο καλό θα κάνει, θα βγουν θέματα στην επιφάνεια, θα συζητήσουμε ως πολιτισμένοι άνθρωποι και αυτό πρέπει όλοι ανεξαιρέτως, και η πλειοψηφία και οι συνδυασμοί της μειοψηφίας να το υποστηρίξουμε, αν θέλουμε πράγματι εδώ να γίνεται διάλογος. Διότι σήμερα είναι μια δεδομένη κατάσταση. Εγώ δεν ξέρω αν αυτά τα θέματα έρθουν μετά από 2 μήνες, όταν θα είναι περίπου το επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο σε 5 εβδομάδες. Αν πάλι θα μπορούν να συζητηθούν, αν πάλι κάτι θα έχει προκύψει και ούτω καθεξής. Νομίζω ότι αυτή είναι μια κακή πρακτική και πρέπει να σταματήσει. Και γι' αυτό θερμά συνηγορώ στο να συζητηθούν οπωσδήποτε σήμερα. Κύριε Κατραμάδο, ζητήσατε το λόγο. Εδώ υπάρχει μια ειδική διαδικασία. Απλά να πω στο
μια ειδική διαδικασία. Αυτό το θέμα, όπως όλοι ξέρετε, ήρθε με το 1/3 των υπογραφών της αντιπολίτευσης. Κατά συνέπεια, εκείνη πρέπει να αποφασίσει εάν θα το συζητήσει ή αν θα το αποσύρει ή αν θα το αναβάλει σε κάθε περίπτωση. Απλά το λέω για την τάξη του ζητήματος, γιατί δεν μπορώ να βάλω θέση με την έννοια ότι ούτε να το αποσύρω πρώτα με δική μου πρωτοβουλία, ούτε να το αναβάλω πρώτα με δική μου πρωτοβουλία. Ο κύριος Δήμαρχος. Πραγματικά η εξέλιξη αυτή ήταν από την. Πρέπει η πλειοψηφία που έφερε και τα θέματα να αποφασίσει για το αν θα συζητηθούν ή όχι. Όπως είπε ο πρόεδρος, άλλο το θέμα της αναβολής, άλλο το θέμα της απόσυρσης. Εμείς δεν έχουμε κανένα λόγο να εμπλακούμε σε αυτή την ιδιαίτερη, τέλος πάντων, μα κάτω από αυτές τις συνθήκες συζήτηση. Βέβαια δεν ξέρω, οι συνάδελφοι, εγώ θα πρότεινα να μην μετρέπουν οι συνάδελφοι στην ψηφοφορία, δηλαδή με την έννοια ή αποχή ή παρόν. Αλλά οι συνάδελφοι της πλειοψηφίας. Εννοείται, οι συνάδελφοι της πλειοψηφίας, γιατί από εκεί και πέρα είναι θέμα της πλειοψηφίας να κρίνει πώς πρέπει να διαχειριστούν το θέμα. Άρα λοιπόν, να συμπάρξουμε συγκεκριμένες προτάσεις. Έχουμε μία πρόταση αναβολής της κυρίας Κόβου, έτσι λέγεται. Κωνσταντόπουλος είπε ο κύριος Κωνσταντόπουλος στην αναβολή. Ο κύριος Πάγκαλος είπε να συζητηθεί και ο κύριος Πάγκαλος επίσης να συζητηθεί. Κατά συνέπεια έχουμε δύο προτάσεις. Η μία πρόταση που λέει αναβολή και η δεύτερη πρόταση που λέει να συζητηθεί. Ο Δήμαρχος εξέφρασε την άποψη της πλειοψηφίας, άρα να προχωρήσουμε στην ψηφοφορία ανοιχτή πλέον της πλειοψηφίας. Θα ζητήσω εγώ ονομαστική έναν να τοποθετηθεί ή αναβάλλεται ή συζητείτε. Κυρία Γόβου. Συζητείτε. Κυρία Νικολαροπούλου. Αναβάλλεται. Κύριε Κωνσταντόπουλο. Αναβάλλεται. Κύριος Πάγκαλος. Συζητείτε. Κύριος Αρβεστάς δεν είχε υπογράψει, αλλά. Δεν έχω υπογράψει. Τις μήνυμα να μην μπορείτε αν θέλετε να ψηφίσετε. Δική μας όσο. Να συζητηθεί. Να συζητηθεί. Κυρία Σοκορέλη. Να συζητηθεί. Άρα έχουμε λοιπόν κυρία Σοκορέλη 1, ο κύριος Πάγκαλος 2, ο κύριος Αρβεστάς 3, ο κύριος Κωνσταντός 4, να συζητηθεί. Και η κυρία Γόβου. Και η κυρία Γόβου. Να συζητηθεί. Προχωράμε λοιπόν σε συζήτηση στο Δημό. Να διαβάσουμε την εισήγηση την οποία ούτως ή άλλως. Είμαστε στο τρίτο θέμα που είναι η διοικητική λειτουργία του ΚΙΠΑΠ. Πλησιάζει ένα έτος από την ανάληψη των καθηκόντων της νέας διοίκησης του Δήμου και στη διάρκεια της μέχρι τώρα θητείας της. Έχουμε διαπιστώσει πολλές φορές στην διαδικασία του Συμβουλίου την ανεπάρκεια και την προχειρότητα με την οποία προωθεί τα θέματα. Η διοίκηση του Δήμου θεωρεί ότι είναι συνέχεια της προηγούμενης διοίκησης κατά τα 2/3 αυτής, μια που παρέλαβε ανεπιφύλακτα, χωρίς πρωτόκολλο και χωρίς διαχειριστικό έλεγχο τόσο τον ίδιο το Δήμο όσο και το ΚΙΠΑΠ. Ευκολονόητη αιτία. Ωστόσο, μια σοβαρή και έτοιμη αντιμετώπιση των πραγμάτων θα μας οδηγούσε οπωσδήποτε σε ένα πολυεπίπεδο έλεγχο όλων των δομών του Δήμου. Εκτιμώντας λοιπόν την κατάσταση και αντλώντας δύναμη από το θεσμικό μας ρόλο ως αντιπολίτευση, ερχόμαστε και ζητάμε σε πρώτη φάση τη διαρθρωτική και ολική αναμόρφωση της λειτουργίας του ΚΙΠΑΠ. Αυτό σημαίνει διεξοδική μελέτη, οικονομοτεχνικές μελέτες και προτάσεις, ώστε το ΚΙΠΑΠ να αρχίσει επιτέλους να λειτουργεί με νομότυπα. Θα πρότεινα όλοι οι συμμετέχοντες στο Δημοτικό Συμβούλιο, ακόμα και εσείς της πλειοψηφίας, να εγγράφως να προτείνετε και να αναλύσετε τις σκέψεις, απόψεις και τεχνογνωσία. Και αυτό γιατί εκτιμώ ότι αντιλαμβάνεστε πόσο σημαντικά νευραλγικό είναι αυτό το κομμάτι για το Δήμο μας, ιδιαίτερα τις σημερινές μέρες. Ευχαριστώ. Άλλος λόγος. Κύριος Πάγκαλος. Για ποιο λόγο κάνουμε αυτή τη συζήτηση σήμερα. Έχουμε διαπιστώσει εδώ και αρκετούς μήνες, θα έλεγα ακόμα και πριν από την έναρξη της θητείας της δικής μας, ότι στο νομικό πρόσωπο ΚΙΠΑΠ η λειτουργία του είχε κάποια προβλήματα.
μας είναι να διαπιστώσουμε τα προβλήματα από κοινού, να συμφωνήσουμε ποια είναι αυτά και εφόσον συμφωνήσουμε, να μπούμε σε μια διαδικασία να επιληθούν. Για να βοηθήσω στην συζήτηση, θα ξεκινήσω με κάποιες ερωτήσεις που θα απευθύνω στον κύριο Πρόεδρο, οι οποίες έχουν να κάνουν με την διοικητική διάσταση στο ΚΙΠΑ. Αν μπορούσα να μας πεις, κύριε Πρόεδρε, ποιος είναι ο αριθμός του προσωπικού και τι ποσοστό κάλυψης θέσεων υπάρχει. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή ακούσαμε ότι για τις προμήθειες ασχολείται ο υπεύθυνος προμηθειών του Δήμου. Ακούστηκε όμως και κάποιο άλλο όνομα ότι θα μπορούσε να ασχοληθεί. Από τη στιγμή λοιπόν που υπάρχει μία λειτουργία η οποία είναι πάνω από 4 χρόνια, υπάρχουν θέσεις οι οποίες συνοδεύονται από ρόλους και από υπευθυνότητες, ανεξάρτητα αν δεν υπάρχει καταγεγραμμένος οργανισμός, δηλαδή οργανόγραμμα λειτουργίας. Αν μέσα από αυτή τη διαδικασία υπάρχουν τμήματάρχες, οι οποίοι είναι γνωστοί μέσα στη λειτουργία του Δήμου, ότι είναι τμήματάρχες κάποιων τμήματων, ΚΑΠΗ, παιδικών σταθμών ή διοικητικής διάστασης. Εάν αυτοί οι τμήματάρχες συναντιόνται σε μια τακτική βάση και αν το αποτέλεσμα αυτών των συναντήσεων μεταφέρεται στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΚΙΠΑ, έτσι ώστε να υπάρχει η δυνατότητα λήψης αποφάσεων με βάση πραγματικά τη γνώση. Γιατί το λέω αυτό το τελευταίο? Γιατί παρακολουθώντας 2-3 συμβούλια του ΚΙΠΑ, διαπίστωσα ότι καταρχήν η μισή εκ των συμβούλων ήταν μη ενημερωμένοι επαρκώς. Οι περισσότεροι απλώς ψήφισαν τις εισηγήσεις χωρίς να έχουν κάποιο ιδιαίτερο ενδιαφέρον στην ανάλυση των εισηγήσεων. Υπήρξαν περιπτώσεις όπως το θέμα του ΟΑΕΗ, δηλαδή του οργανογράμματος, που τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου είχαν διαφορετικές εισηγήσεις και θεωρούσαν ότι είχαν ψηφιστεί διαφορετικά ζητήματα. Και ένα τελευταίο ερώτημα, εάν υπάρχει μια συνολική καταγραφή προβλημάτων λειτουργίας του ΚΙΠΑ και αν αυτά συζητούνται στο Διοικητικό Συμβούλιο. Ευχαριστώ. Κυρία Γκόγκο, έχετε λόγο. Είναι η δεύτερη ή τρίτη προσπάθεια να γίνει ένας ΟΕΗ, από ό,τι γνωρίζουμε όλοι, στο ΔΣ του ΚΙΠΑ. Ειλικρινά, εμείς δεν καταλαβαίνουμε για ποιο λόγο αποσύρεται ο ΟΕΗ σήμερα. Μάλλον δεν καταλαβαίνουμε. Καταλαβαίνουμε εμείς γιατί αποσύρεται. Το θέμα είναι ότι μίλησα πριν για προχειρότητα. Από το 2012 έχουν ξεκινήσει και γίνονται προσπάθειες για να δημιουργηθεί αυτός ο ΟΕΗ. Το ΠΕΑΠ έχει δημιουργήσει ο ΟΕΗ, το ΚΙΠΑΠ δεν έχει δημιουργήσει. Τι είναι αυτό το τόσο δύσκολο, που θέλει τόσο πολύ χρόνο για να μπορέσετε να φτιάξετε έναν οργανισμό? Γνωρίζετε ότι έχει αλλάξει το νομικό πλαίσιο για τους βρεφονιδιακούς σταθμούς και ότι χρειάζεται μια άδεια λειτουργίας καινούργια. Γιατί έχετε κάνει αυτό? Με ποια κριτήρια έχουν μπει συγκεκριμένα άτομα υπεύθυνοι, προϊστάμενοι στις διάφορες κοινωνικές δομές του ΚΙΠΑ? Για ποιο λόγο περάσατε από το ΔΣ του ΚΙΠΑ απόφαση που διαχωρίσατε τα ΚΑΠΗ της Πεύκης και της Λυκόβρησης? Είμαστε ένας ενιαίος Δήμος. Προτάσεις οι οποίες διαχωρίζουν είναι προτάσεις οι οποίες διαχωρίζουν και τους ίδιους τους δημότες υποδόσεις. Και νομίζω ότι θα πρέπει να το λαμβάνετε πιο σοβαρά υπόψη. Αυτά ως ερωτήσεις.
Κωνσταντός. Κύριε Πρόεδρε, εγώ θα ήθελα να σας δώσω. Ποια κριτήρια μπήκαν οι προϊστάμενοι στις δομές. Ποια κριτήρια μπήκαν οι προϊστάμενοι στις δομές. Ορίστε κύριε Κωστά. Κύριε Πρόεδρε, εγώ θα ήθελα να σταθώ στο κομμάτι της διοικητικής λειτουργίας. Στο θέμα όσων ζήσαμε και μέσα σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο, είναι προφανώς όλοι μας γνωρίζουμε ότι η νομιμοποίηση του Διοικητικού Συμβουλίου στα νομικά πρόσωπα προέρχεται από το Δημοτικό Συμβούλιο. Άρα το Δημοτικό Συμβούλιο έχει κάθε νόμιμο δικαίωμα να ζητά και να λαμβάνει όλες τις αιτούμενες πληροφορίες. Εμένα η βαθύτερη ανησυχία μου μέσα σε αυτόν τον ένα χρόνο περίπου που βρισκόμαστε σε αυτό το όργανο, στο Δημοτικό Συμβούλιο, είναι οι στιγμές εκείνες που ζήσαμε μια συνεχόμενη διαρκεία που υπήρχε μέσα στο ΚΙΠΑΠ. Ήταν προφανές σε κάθε θέμα, όσο και δεν αναφέρομαι στη θητεία του κ. Τσελέδα, αλλά στην προηγούμενη θητεία με τον κ. Καραβέλα, επανειλημμένα μέσα σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο υπήρχε μια δημόσια διαφωνία μεταξύ του Προέδρου και της κυρίας Αντιπροέδρου της κυρίας Μογαλάκη στα θέματα που ερχόντουσαν και αφορούσαν στο ΠΕΑ. Αυτό κορυφώθηκε κάποια στιγμή με πρωτοφανείς λέξεις και ισχυρισμούς που ακούσαμε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο από τον πρώην Πρόεδρο, τον συνάδελφο τον κύριο Καραβέλα, ο οποίος μάλιστα χαρακτηριστικά είχε πει ότι αν δεν υπήρχαν γυναίκες θα μας έλεγε τι υπόθηκε μεταξύ της διοίκησης των Δημοτικών Συμβούλων που ήταν στο ΚΙΠΑΠ, αλλά δεν το κάνει από ένδειξη σεβασμού. Ο κύριος Καραβέλας ακολούθως παραιτήθηκε για προσωπικούς λόγους και όταν ήρθε η παραίτησή του στο Δημοτικό Συμβούλιο, το σύνολο της αντιπολίτευσης είπαμε ότι αυτό προφανώς δεν είναι ένας ικανοποιητικός λόγος. Ακόμα και σήμερα περιμένουμε να καταλάβουμε επακριβώς ποιοι ήταν οι λόγοι εκείνης της τόσο μεγάλης έντασης, γιατί παραιτηθήκατε και γιατί προφανώς δεν παραιτηθήκατε για προσωπικούς λόγους. Εμείς πραγματικά θέλουμε να καταλάβουμε τι ήταν αυτό ακριβώς που σας οδήγησε στην παραίτηση. Ποια ήταν τα προβλήματα που φτάσατε να μιλάτε για εκβιασμούς από συναδέλφους σας της πλειοψηφίας. Είναι δικά σας λόγια που ακούστηκαν μέσα σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο. Μας είπατε να μας δείξετε μηνύματα που είδατε στο κινητό σας τηλέφωνο και πολλά άλλα. Αν αυτοί δεν είναι εύλογοι λόγοι ανησυχίας για την επάρκεια και την εύρυθμη λειτουργία ενός Διοικητικού Συμβουλίου, νομίζω τότε τι μπορεί να θεωρηθεί ως επάρκεια. Επίσης, ακολούθως, επιλέχθηκε η τακτική ένας να είναι το μαύρο πρόβατο και ένας να τη γλιτώσει. Επιλέχθηκε η λογική να απομακρυνθεί ο κ. Καραβέλας, αλλά να μην ισχύσει το ίδιο με την κυρία Μαμαλάκη. Εγώ δεν παίρνω στη λογική ποιος μπορεί να έχει δίκιο ή άδικο. Αλλά μέσα σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο και οι δύο έφεραν ισομερώς την ευθύνη των χαρακτηρισμών που ακούστηκαν και αυτής της διαρκείας που συνεχώς υπήρχε. Να υποθέσω προφανώς ότι με βάση την λογική αυτή επιβεβαιώθηκε ότι ο ρόλος ο θεμιτός ήταν αυτός της κυρίας Μαμαλάκη και αυτός που έπρεπε να απομακρυνθεί ήταν ο κύριος Καραβέλας. Εγώ, κύριε Καραβέλα, ακόμα περιμένω να καταλάβω γιατί πήγατε. Δεν έχω την πληροφόρηση και τη θεωρώ πάρα πολύ κρίσιμο. Και να μου επιτρέψετε να πω, κύριε Τσελέδα, επειδή αυτό αφορά τη δική σας διοίκηση, ότι αυτό που ζούμε και σήμερα εδώ με τους γιατρούς είναι ένα σημάδι που εκθέτει το ίδιο το νομικό πρόσωπο σε διοικητικό επίπεδο λειτουργίας. Εγώ να δεχτώ ότι δεν είχατε την ευθύνη, δεν είχατε καμία κακή πρόθεση. Εκ του αποτελέσματος όμως, εκτίθεται το νομικό πρόσωπο στο οποίο προείσταστε στα μάτια εθελοντών ιατρών, οι οποίοι εθελοντικά προσφέρουν τις υπηρεσίες τους και μην πάμε σήμερα να τους αποδώσουμε άλλα κίνητρα. Και επίσης υπάρχει και μία άλλη παράμετρος που δεν έχει τεθεί και θα τη θέσω. Μπορεί εσείς να μην το γνωρίζετε, αλλά ο ιατρός ο οποίος επιλέξατε ήταν υποψήφιος και με κάποιον συγκεκριμένο δημοτικό συνδυασμό. Άσχετο αν δεν εκλέχτηκε. Αλλήμον αν φτάσουμε στο σημείο, όσοι ήταν υποψήφοι δημοτικοί σύμβουλοι στις πρόσφατες εκλογές, να μπορούν με τον οποιοδήποτε τρόπο να αποκτούν και έμιστες θέσεις. Νομίζω ότι ανοίγουμε μια πάρα πολύ άσχημη πόρτα και την οποία πρέπει να την κλείσουμε ερμητικά. Και αυτό αφορά και τον κύριο Δήμαρχο και όλους. Για μένα αυτό και μόνο θα ήταν επαρκής λόγος ώστε να εξαναγκαστεί ο κύριος Δούκλης να υποβάλει αυτή την παραίτηση. Και θέλω να ξέρετε ότι σε προσωπικό επίπεδο εγώ είμαι σπόρα υποστηρικτή σας στο να πιεστεί ο συγκεκριμένος, με συγχωρείτε κύριε Πρόεδρε, 30 δευτερόλεπτα, στο να πιεστεί, στο να προχωρήσει σε αυτή την παραίτηση και να διευκολυνθεί η ειρηνική επίλυση αυτού του θέματος, το οποίο δεν τιμά κανέναν μας. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν αναφορές, όπως είπε ο κύριος Δήμαρχος, σε διάφορες υπηρεσίες που να εκθέτουν το νομικό πρόσωπο. Εγώ θεωρώ επιβεβλημένο και θα ήθελα όλοι οι συνάδελφοι να συνηγορήσουμε σε αυτό, να σας συνδράμουμε για να διορθωθεί αυτό το σφάλμα που έχει γίνει. Και να καταλάβει και ο κύριος Δούβλης ότι η μόνη λογική διέξοδος
είναι και αυτός να συνενέσει στην παραίτησή του και να βρεθεί από κοινού μία λύση η οποία θα μας τιμά όλους, και σαν Δημοτικό Συμβούλιο και σαν επιστήμονες και εσάς σαν διοίκηση. Ευχαριστώ. Έκανε το τοποθέτησή του ο κύριος Κωνσταντός. Ερωτήσεις πάνω εκτός από εκείνες που υπέβαλε ο κύριος Πάγκαλος και η κυρία Γόγου. Υπάρχουν άλλες? Δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις. Θεωρώ λοιπόν ότι θα πρέπει να υπάρξει ένας γύρος απαντήσεων και να πάμε μετά στις τοποθετήσεις κανονικά. Όχι, μπορεί οποιοδήποτε να αν έχεις την καλοσύνη, και νομίζω ότι θα μου επιτρέψει το σώμα, σε ό,τι μπορώ να συμβάλλω όσον αφορά τουλάχιστον την απάντηση των ερωτήσεων, να δώσω μερικές απαντήσεις σε αυτά που τέθηκαν, μια και τα πολλά από αυτά που τέθηκαν αφορούσαν τη δική μου διοικητική περίοδο στο ΚΙΠΑ. Νομίζω ότι μου επιτρέπει το σώμα και προχωράω να δώσω σύντομες απαντήσεις που πιστεύω ότι θα διευκολύνουν πάρα πολύ. Η πρώτη ενέργεια για την σύσταση του ΟΗ έγινε αμέσως με την ανάλυση της τότε διοίκησης του ΚΙΠΑ και συγκεκριμένα στις 2 του 2011 συγκροτήθηκε η Επιτροπή, η οποία αποτελείται από τους προϊσταμένους όλων των δομών, εκπρόσωπο του Σωματείου και τους αρμόδιους υπηρεσιακούς παράγοντες. Πλην όμως, ήρθε ο νόμος 4024 του 2011, νομικοί το γνωρίζουν καλά, ο οποίος δημιούργησε ένα τεράστιο πρόβλημα στο ΚΙΠΑ ιδιαίτερα, αφού κατήργησε το 50% των κενών οργανικών θέσεων. Αυτό στην πράξη μεταφράζεται ως εξής. Χάνουμε 16 οργανικές θέσεις. Είχαμε προσωπικό, αν θυμάμαι καλά, 30 άτομα τότε, εκ των οποίων τα 25 σε θέσεις προσωποπαγής. Διότι όταν έκλεισαν οι κρατικοί παιδικοί σταθμοί, και έχουν σημασία αυτά να τα ακούσουμε, και μετετράπηκαν σε δημοτικούς, τότε το προσωπικό εντάχθηκε σε προσωποπαγείς θέσεις. Δεν φρόντισαν τότε να το βάλουν σε οργανικές, καλώς. Αυτό λοιπόν μας δημιουργούσε ένα τεράστιο λειτουργικό πρόβλημα, διότι μας άφηνε να λειτουργούμε με 5 οργανικές θέσεις. Όπως καταλαβαίνετε, εάν προχωρούσαμε σε σύσταση του ΡΗ, δεν θα μπορούσε μετέπειτα να λειτουργήσει το ΚΙΠΑΠ, διότι το προσωπικό σχέση εργασίας ορισμένου χρόνου που θα προσλαμβάναμε γίνεται, όπως όλοι γνωρίζετε, με βάση τις κενές οργανικές θέσεις που υφίσταται. Άρα λοιπόν δεν θα μπορούσαμε να προσλάβουμε ούτε μαγείρους, ούτε καθαρίστριες, ούτε εκπαιδευτικό προσωπικό και δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει το νομικό πρόσωπο. Πώς θα πρέπει, και εδώ το πρόβλημα είναι τεράστιο. Δεν λέμε τώρα για το Δήμο που είχε 200 οργανικές θέσεις, 200 υπαλλήλους και συζητούσαμε για 5-10 θέσεις. Εδώ πέρα συζητάμε ότι έχουμε 5 μόνιμους και μας κατέργησε 16 οργανικές θέσεις. Άμεσα λοιπόν έγιναν οι ενέργειες να προχωρήσουμε στο να κερδίσουμε αυτές τις οργανικές θέσεις. Αυτό είναι μια ιδιαίτερα επίπονη διαδικασία, η οποία απαιτεί ΦΕΚ, υπουργικές αποφάσεις και οι οποίες εκδόθηκαν, αναφέρομαι στο με αριθμό 2342, 29 του 2013, ΦΕΚ, με υπογραφή του Υπουργού Εσωτερικών και του Υπουργού Διοικητικής Μεταρρύθμισης, του κ. Μιχαλάκη και του κ. Μητσοτάκη αντίστοιχα, με τις οποίες κερδίθηκαν 17 οργανικές θέσεις από τις 16 που χάσαμε. Τότε λοιπόν ολοκληρώθηκε η διαδικασία και θα μπορούσαμε να προχωρήσουμε στην άμεση σύσταση του ΟΗ. Αυτό έγινε. Η Επιτροπή ολοκλήρωσε το έργο της. Ο ΟΗ ψηφίστηκε από το ΔΣ του ΚΙΠΑ και ψηφίστηκε στη συνέχεια και από το Δημοτικό Συμβούλιο στις 10-12 του 2013. Από εκεί πέρα στάθηκε στο Υπηρεσιακό Συμβούλιο, γιατί έτσι προβλέπει η διαδικασία. Το Υπηρεσιακό Συμβούλιο το έστειλε πίσω με κάποιες παρατηρήσεις και παρελήφθη από το ΚΙΠΑ, που κανονικά θα έπρεπε να εναρμονιστούμε σε αυτές τις παρατηρήσεις, να ψηφιστούν από το ΔΣ του ΚΙΠΑ, από το Δημοτικό Συμβούλιο και να πάει πλέον για να βγει πέρα. Πριν όμως αυτό παρελήφθη από το ΚΙΠΑ στα μέσα Μαρτίου και ήδη δεν υπήρχε ο χρόνος να γίνει όλη αυτή η διαδικασία, διότι μπαίναμε σε προεκλογική περίοδο και σύμφωνα με τον Καλλικράτη, ένα μήνα πριν και μέχρι την ανάλυση των νέων δημοτικών αρχών δεν μπορούσε να γίνει καμία κίνηση παρά μόνο τα απολύτως επίγοντα και έκτακτα θέματα. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν ο ΟΗ δεν ολοκληρώθηκε τότε. Στη συνέχεια, τη γνωρίζετε από το νέο Δημοτικό Συμβούλιο, δεν χρειάζεται να αναφερθώ. Και έρχεται προς ψήφιση τώρα σήμερα από ανέβη. Αυτό είναι λοιπόν, αν θέλετε έτσι πολύ γρήγορα, το γιατί ο ΟΗ είναι έτσι που είναι. Δεύτερη απάντηση. Με ποια κριτήρια μπήκαν οι προϊστάμενοι στις δομές. Όταν ανέλαβε η διοίκηση, καινούργια τότε, ουσιαστικά έγινε μια διαπιστωτική πράξη, διατηρήθηκαν οι δομές όπως ήταν, με την, και αυτό πατάκι στον κύριο Πάγκαλο, με τη δημιουργία ενός τμήματος που ήταν απευθείας στα κεντρικά, το οποίο επιλαμβανόταν από κοινού όλες τις δομές πλέον, την διοικητική υποστήριξη, το διαχειριστικό κομμάτι, το λογιστικό δηλαδή,
διαχειρίστρια και τις προμήθειες. Για τις προμήθειες ήρθε αργότερα νόμος, όπου ένα μέρος των προμηθειών έπρεπε να γίνεται από το Δήμο, γιατί άλλαξε η νομοθεσία, και ένα μέρος από το ΚΙΠΑΠ. Όπως παραδείγματος χάρη οι προμήθειες για τους παιδικούς σταθμούς. Αυτό δεν μπορούσε πλέον να το κάνει το ΚΙΠΑΠ από μόνο του, έπρεπε να το κάνει ο Δήμος, γιατί άλλαξε η νομοθεσία. Με ποια κριτήρια επιλέξαν? Τοποθετήθηκαν οι ίδιοι προϊστάμενοι ακριβώς που υπήρχαν. Όποιοι προϊστάμενοι υπήρχαν στις δομές, οι ίδιοι προϊστάμενοι, χωρίς καμία μεταβολή, τοποθετήθηκαν. Οι όποιες μεταβολές έγιναν μετά, έγιναν όταν δημιουργήθηκε και τη θέση. Όταν λοιπόν κάποιος συνταξιοδοτείται, εκ των ενόντων κάποιος άλλος τοποθετείται στη θέση του. Όλες λοιπόν οι αρχικές τοποθετήσεις που έγιναν, από μένα έγιναν, με διαπιστωτική πράξη, έγιναν ακριβώς οι ίδιοι υπάλληλοι στις ίδιες δομές με τους ίδιους προϊστάμενους. Άδειες λειτουργίας παιδικών σταθμών. Έχει βγει νομοθετική ρύθμιση, ήταν έτοιμο, έχουν βγει όλα τα σχέδια από τις τεχνικές υπηρεσίες, πλην όμως αυτό πήρε μια αναβολή και ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί νομοθετικά. Ακόμα λοιπόν δεν είμαστε εκτός χρονικών ορίων για τις άδειες. Γιατί υπήρξε μια διχογνωμία, στην αρχή έπρεπε να τις δώσουμε μόνοι μας ως Δήμος και στη συνέχεια κάπου πάρωσε αυτό το θέμα με απόφαση του Υπουργείου και παραμένει σε εκκρεμότητα. Αυτά σε πρώτη φάση για την απάντηση των ερωτήσεων σε εκείνα που με αφορούσαν ως διαχειριστικό όταν είχα εγώ την ευθύνη της λειτουργίας. Κύριε Τσέλεδος. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Εγώ θα σας απαντήσω με τα πλήρους βεβαιότητα για αυτό που σας λέω και με ρωτήσατε αν πράγματι λειτουργεί το ΚΙΠΑΠ καλά, έτσι σε μια γενική απάντηση. Φυσικά και υπάρχουν προβλήματα. Υπάρχουν προβλήματα έλλειψης προσωπικού, τεράστια κιόλας. Θα σας πω επίσης ότι, όπως είπε ο κ. Νικολιδάκης, ο ΕΕ άργησε και αργεί ακόμα τέλος πάντων με κάποιο τρόπο. Άργησε γιατί δεν μπορούσε να γίνει νωρίτερα. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό, θα κάναμε αυτές τις θέσεις. Αυτές έχουν πια και δίκη. Λοιπόν, εγώ θα σας αναφέρω εδώ όσον αφορά το προσωπικό που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Μάλιστα ήταν μία από αυτές τις ερωτήσεις που κάνατε οι 4 δημοτικές παρατάξεις. Μία ήταν και η ερώτηση για το προσωπικό και εγώ απάντησα σε αριθμούς. Το διοικητικό προσωπικό είναι 4 άτομα. Αν θέλετε μπορώ να σας αναφέρω, αλλά μην σας τρώω το χρόνο. Ο παιδικός σταθμός Πέφτης έχει 11 άτομα σε σύνολο. Το παιδικός σταθμός Πέφτης ο δεύτερος έχει 7 άτομα σε σύνολο. Ο παιδικός σταθμός Λυκόβρης έχει 5 άτομα σε σύνολο. Και πάμε μετά στα ΚΑΠΗ. Σε σύνολο το ΚΑΠΗ Πέφτης έχει 3 άτομα. Το ΚΑΠΗ Λυκόβρης έχει επίσης 3 άτομα. Το συμβουλευτικό πολυιατρείο του Δήμου της Δημοτικής Ενότητας της Πέφτης έχει, για το λέω έτσι να μην θεωρηθεί ότι κάνουμε και διάσπαση μεταξύ των δύο, γιατί δεν υπάρχει καμία τέτοια. Τις εκδηλώσεις διαχωρίσαμε για να υπάρχει πλουραλισμός, να μπορεί ο κάθε ωφελούμενος να διαλέγει μεταξύ των εκδηλώσεων. Το συμβουλευτικό πολυιατρείο λοιπόν έχει 20 ιατρούς εθελοντές, 10 εθελοντές στη γραμματεία επίσης. Υπάρχουν 13 ψυχολόγοι, κοινωνικός λειτουργός 1, θεραπευτής 1. Το προσωπικό. Ναι, μερικές δομές όμως λειτουργούν μόνο στο δέσο σε πολυετρία, αν θέλετε. Ο ΕΕ δεν γίνεται με τους εθελοντές. Δυστυχώς. Ναι, αυτό λέω. Μόνο το προσωπικό πρέπει να μας πει. Έτσι, αυτό σας λέω, αλλά δεν θα σας πω για τους εθελοντές, δεν είναι κακό νομίζω. Και 20 και 30 και 40 ευπρόσδεκτοι είναι οι άνθρωποι. Αλλά εμείς θέλουμε το προσωπικό, για τον ΕΕ μιλάμε. Λοιπόν, συμβουλευτικό, ένα άτομο είναι το μόνιμο προσωπικό στο... Είναι του Δήμου αυτό, δεν είναι του ΚΙΠΑΠ. Δεν διαφωνώ. Αυτή τη στιγμή Αλλά δεν υπάρχει. Της ουσίας δεν υπάρχει, αλλά είναι με διάθεση από το Δήμο, δηλαδή δεν καταλαβαίνω το νόημα, είναι με διάθεση από το Δήμο ένα άτομο. Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Λοιπόν, πάμε στο συμβουλευτικό πολυιατρείο.